Γεια σας, είμαι ο Σταμάτης Γονίδης. Γεια σας, είμαι ο Χάρης Κωστόπουλος. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Ανθιώτης. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Κόλλιας. Γεια σας, είμαι ο Κώστας Αφέτης. Και τι με νοιάζει εμένα ρε φίλε ποιος είσαι? Αν ήσουν άλλος, κάποιος άλλος, δεν θα ήμουν μαζί σου εγώ. Get ready, get ready, get ready, get ready. Ladies and gentlemen, I'm your DJ. DJ Παύλος Προβόπουλος. Αν ήσουν άλλος, κάποιος άλλος, δεν θα ήμουν μαζί σου εγώ. Αν ήσουν άλλος, κάποιος άλλος, δεν θα ήμουν μαζί σου εγώ. Δεν θα ήσουν άλλος, κανένας άλλος, αφού σε έχω διαλέξει εγώ. Αν ήσουν άλλος, κάποιος άλλος, δεν θα ήμουν μαζί σου εγώ. Δεν θα ήσουν άλλος, κανένας άλλος, αφού σε έχω διαλέξει εγώ. Αν δεν ήμουν ραπέρ και εσείς είδες εξπέρ. Αν είχα και σοφέρ και αυτοκικό βερμέρ. Αν είχα ένα τζετ και ήμουν στο τζετ σετ. Αν είχα ένα κανάλι και έτρεχα σε ράλι. Αν είχα στιοφόρο και δεν πλήρωνα φόρο. Οδηγούσα κόμματα και πάντα σε πτώματα. Ήμουν στο χρηματιστήριο και είχα